Γεια σου. Είμαι ευγνώμων για το επόμενο 10 λεπτό, 15 λεπτά που θα μου δώσεις από το χρόνο σου για να λάβεις μια εξαιρετική πληροφορία. Πρώτα απ' όλα όμως σε αφήνω 10 δευτερόλεπτα γιατί ό,τι δεις έχει ένα κώδικα δεοντολογίας τον οποίο οφείλουμε να τηρούμε όλοι μας. Λοιπόν, προχωρούμε και ευελπιστώ ότι τα διάβασες. Είμαι ο Μανώλης ο Ταμβάκης, σύμβουλος αγορών στον πολυεθνικό όμιλο της MyWorld. Θα σου παρουσιάσω ευθύς αμέσως ποιος είναι αυτός ο όμιλος. Είμαι πολύ καλός φίλος με τον άνθρωπο που σου στέλνει αυτό το βίντεο. Είμαστε εξαιρετικοί συνεργάτες, πάνω απ' όλα φίλοι, πολύ συνενωμένοι σε κοινό προορισμό. Εγώ είμαι μέλος της ελληνικής ηγετικής ομάδας που αναπτύσσει το πλάνο για την Ελλάδα του ομίλου MyWorld και έχουμε συνενωθεί σε έναν κοινό σκοπό βοηθείας προς τους άλλους. Θα καταλάβεις παρακάτω τι εννοώ. Σε αντίθεση με τον έξω κόσμο που επικρατεί απομόνωση και εχθρικότητα, εμείς έχουμε ένα μοντέλο συνεργασίας και αδερφικότητας. Πεντακάθαρα. Λοιπόν, πάμε να σου εξηγήσω λιγάκι, να εκτελήσω το κουβάρι, τι συμβαίνει ακριβώς εδώ και τι ευκαιρία έχεις να δεις μπροστά σου. Θα σου πω λιγάκι τον προβληματισμό μας μαζί με τον άνθρωπο που σου έχει στείλει το βίντεο, πώς ξεκίνησαν όλα και πώς σκεφτήκαμε. Είμαστε σίγουροι ότι το μοντέλο που το έχουμε βαφτίσει λίγο 40-40-40, δηλαδή τι πήγαινε σχολείο, πάρε καλούς βαθμούς, πέρνα στο πανεπιστήμιο, ούτως ώστε να βρεις μια δουλειά ως υπάλληλος σε κάποια εταιρεία, για τα επόμενα 40 χρόνια να δουλεύεις 40 ώρες τη βδομάδα και να πάρεις στο τέλος το 40% του μισθού σου σαν σύνταξη. Τώρα για το κομμάτι σύνταξη είναι μια μεγάλη κουβέντα. Το δεύτερο κομμάτι και η δεύτερη επιλογή που έχει κάποιος είναι να ανοίξει ένα μαγαζί. Ουσιαστικά μας μάθαν αυτά. Το μοντέλο που μας έμαθαν είναι αυτά. Ή θα πας υπάλληλος ή θα ανοίξεις ένα μαγαζί. Όλο μας το εκπαιδευτικό περιβάλλον, και εκπαιδευτικό περιβάλλον δεν είναι μόνο το σχολείο μας, είναι και το οικογενειακό μας περιβάλλον, είναι και οι φίλοι μας, είναι και διάφορα άλλα πράγματα. Μας έχουν διδάξει αυτό. Και αυτό σημαίνει ότι τα δεχόμαστε εύκολα αυτά που μας έχουν διδάξει. Θα συμφωνήσεις, σκέψου το λιγάκι, σου δίνω 2 δευτερόλεπτα, ότι αυτό έχει τελειώσει. Ειδικά με το κομμάτι της πανδημίας που συμβαίνει τώρα, έχει γυρίσει ο διακόπτης εντελώς. Πού έχει γυρίσει? Στην οικονομία απόδοσης. Ένα πολύ χαμηλό βασικό μισθό ή πολύ χαμηλά κέρδη για τον μικρομεσαίο επιχειρηματία, με όλα αυτά που συμβαίνουν, και από εκεί και πέρα, βάσει της απόδοσης του, να έχει κάποια μπόνους. Να σου πω την αλήθεια, για την σύγχρονη εποχή, είναι δίκαιο να υπάρχει ένα αξιοκρατικό σύστημα που να μετράει την απόδοσή μας. Θα το ήθελα πάρα πολύ να υπάρχει παντού. Όμως είναι πολύ άδικο ο χαμηλός μισθός, βασικός, και τα χαμηλά κέρδη για τους μικρομεσαίους. Και εδώ το θέμα είναι, από αυτά που μας μάθανε, υπάρχουν άλλα πράγματα που δεν μας τα μάθανε. Κοίτα ένα προβληματισμό που είχαμε μαζί με τον άνθρωπο που σου στέλνει το βίντεο. Τι δεν μας μάθανε? Ότι υπάρχει μια άλλη πλευρά επιχειρηματιών με πιο βαθιά έννοια, κάποιων επιχειρηματιών που μπόρεσαν και αξιοποιήσανε, ή τα σκέφτηκαν οι ίδιοι, ή τα βρήκανε μπροστά τους, παρουσιάστηκε μια ευκαιρία, σαν αυτή που θα δεις εδώ. Και αξιοποιούν συστήματα, κυρίως δίκτυα. Υπάρχουν δίκτυα. Να σου δώσω ένα παράδειγμα για να το καταλάβεις χειροπιαστά. Ας πούμε, φέρε στο μυαλό τα KFC, τον παππούλι που έχει φτιάξει αυτή την αλυσίδα με το φαγητό, με τα κοτόπουλα. Και αν βρεις πουθενά την ιστορία του Δέστη, πάλευε χρόνια και παππούλης τα κατάφερε.
Τι έχει καταφέρει αυτός ο άνθρωπος? Έχει ένα δίκτυο αγορών και πωλήσεων με τα υποκαταστήματά του. Και τι έχει καταφέρει? Δεν χρειάζεται, όπως εμείς έχουμε μάθει να είμαστε υπάλληλοι και να σκάβουμε 8 ώρες στο βράχο για να πάρουμε ένα μεροκάματο. Δεν είναι απαραίτητη η φυσική του παρουσία. Η εξέλιξη ενός επιχειρηματία συστημάτων και δικτύων είναι ο επενδυτής όπου βάζει πλέον τα χρήματά του να δουλεύουν για αυτόν. Εδώ το ερώτημα ήταν: αξίζει τον κόπο να δοκιμάσει κανείς να πάει από την απέναντι πλευρά από αυτό που μας έχουν μάθει? Κοίταξε κάτι τι έχουν πετύχει αυτοί οι άνθρωποι. Μία απαραίτητη φυσική παρουσία. Την ώρα που κοιμάται η Αμερική, τρώει η Ευρώπη για τον επιχειρηματία, ας πούμε τώρα τον KFC. Βάλε στο μυαλό σου όποιο σύστημα και δίκτυο μπορεί να λειτουργεί και να σου φέρνει συστημικές προμήθειες. Το δεύτερο είναι αυτό. Παράγεται εισόδημα από συστημικές προμήθειες και έτσι αυτό ξέρεις τι πετυχαίνει. Να πολλαπλασιάζει τις εργατόρες του. Μπορείς και εσύ να πολλαπλασιάσεις τις εργατόρες σου, να τις αναδιπλασιάσεις και να μην είναι ανάγκη να ψάχνεις για μια δεύτερη θέση εργασίας. Το τρίτο που έχουν πετύχει αυτοί, και γι' αυτό δικαιολογείται γιατί κατέχουν περισσότερο πλούτο, δεν είναι κάποιο μαγικό μυστικό. Κατέχουν περισσότερο πλούτο γιατί αυτοί δεν ψάχνουν για άλλη μια θέση εργασίας. Δεν μου φτάνουν τα χρήματα και ψάχνω άλλο ένα 8ωρο και τελικά καταλήγω να δουλεύω 3 8ωρα και να μην κοιμάμαι και καθόλου, όλη τη μέρα δουλεύω. Αλλά παράγουν θέσεις εργασίας και από εκεί παράγονται συστημικές προμήθειες. Έχουν καταφέρει λοιπόν αυτά τα πράγματα, αυτά μας προβληματίσανε, είναι πράγματα που δεν μας τα έχει διδάξει κανείς. Να σου κάνω ένα άλλο παράδειγμα. Πες ότι αναπτύσσεις μια επιχείρηση παθητικού εισοδήματος, πια βρίσκεις διαμερίσματα, τα αγοράζεις, διαθέτεις ένα κεφάλαιο. Αγοράζεις λοιπόν αυτό το διαμέρισματάκι εκεί που βλέπεις, μια γκαρσονιέρα, και έχεις μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει, ένα παθητικό εισόδημα από τα ενοίκια που σου έρχονται. Φυσιολογικό. Φυσιολογικό, θα μου πεις, όπα, διαθέτω ένα κεφάλαιο να αγοράσω το διαμέρισμα. Τέλεια. Εγώ τώρα αυτή τη στιγμή εδώ θέλω να εξετάσουμε και να συλλάβεις την παθητικότητα του μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει. Αν έχεις μια τέτοια επιχείρηση, δεν χρειάζεται να είσαι στο χώρο εργασίας. Φαντάζομαι τώρα ότι το πιάνεις. Και τι θα συνέβαινε αν υπήρχε ένας τρόπος, χωρίς τα έξοδα της τοποθέτησης κεφαλαίου, να μπορείς να παράγεις ένα παθητικό τέτοιο εισόδημα, μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει? Πώς θα σου φαινότανε? Μια τέτοια ευκαιρία έχουμε εδώ. Και κοίτα τι συμβαίνει όταν μας μιλάνε για ευκαιρίες. Το πρώτο που έχουμε να πάθουμε είναι να μας φανεί κάτι εκφοβιστικό. Όπα, ευκαιρία, φοβάμαι. Κλείνω αυτιά, κλείνω μάτια, δεν τη βλέπω καθόλου, σαν να μην υπάρχει, σαν να μην πέρασα από δίπλα μου. Η δεύτερη επιλογή που έχω είναι να τη δω, να αναγνωρίσω ότι κάτι συμβαίνει εδώ, αλλά να πω, έλα μωρέ, δεν είναι για μένα αυτά, είμαι βολεμένος εγώ λιγάκι, τι θα θέλεις τώρα, μην ασχολείσαι, κοίτα τη δουλειά σου. Μας το έχουν μάθει αυτό και μας το έχουν εκπαιδεύσει. Η τρίτη επιλογή που έχει κάποιος είναι να αξιολογήσει αυτή την ευκαιρία μαθαίνοντας περισσότερα. Όχι να βουτήξει μες στην ευκαιρία, αλλά να μάθει περισσότερα. Δηλαδή να σου πω κάτι, να σου κάνω μια ερώτηση πραγματική και σκέψου τη. Απάντησε τι αν θες το βράδυ που θα κοιμάσαι. Αν σου λέγανε το 90 ότι από τα χωράφια του Μενιδίου, του Γέρακα και της Παλίνης και των Σπατών θα περάσει ένας διεθνούς εμβέλειας δρόμος που θα έχει διόδια, θα καταλήγει στο αεροδρόμιο, άρα πελάτες θα περνάνε συνέχεια από τα διόδια και εσύ σήμερα μπορείς να κατέχεις ένα τέτοιο διόδιο στην κατοχή σου και από τα εκατομμύρια διελεύσεις να παίρνεις κάποιο ποσοστό αργότερα, η ευκαιρία είναι πριν εμφανιστεί. Άμα εμφανιστεί δεν είναι ευκαιρία, πριν. Τι λες, θα χρειαζόταν κάποιο εξαιρετικό ταλέντο για να αναγνωρίσεις αυτήν την ευκαιρία και να πεις, οκ, κάτι συμβαίνει εδώ, κάτι σοβαρό μου ακούγεται, θέλω να μάθω περισσότερα. Τώρα θέλω να μάθω περισσότερα, πες μου. Αυτό κάνουμε εδώ πέρα. Σου λέμε περισσότερα, γιατί θεωρώ ότι εφόσον κάθεσαι ακόμα, κάτι ενδιαφέρον σου φαίνεται. Η ιδέα λοιπόν του ομίλου που σου είπα ότι είμαι σύμβουλος αγορών και ευθύς αμέσως μετά θα στον θίξω ποιος είναι αυτός ο όμιλος, ήταν να αξιοποιήσουμε, να μπορείς εσύ όπως τα ακούς να αξιοποιήσεις μία ευκαιρία με ό,τι κάνουν όλοι καθημερινά.
Σίγουρη πελατεία. Τι κάνουμε όλοι καθημερινά? Απ' τη μία κρατάμε ένα κινητό στο χέρι. Το κινητό μέσα έχει εφαρμογές. Απ' την άλλη, από το πρωί που θα σηκωθούμε μέχρι το βράδυ που θα ξαπλώσουμε ξανά, κάνουμε κατανάλωση. Είμαστε καταναλωτικά όντα. Ανοίγουμε και το ρεύμα που ανοίγουμε το κουμπάκι, κατανάλωση κάνουμε. Έφερε λοιπόν και συνένωσε αυτά τα δύο σε μια εφαρμογή. Μια δωρεάν εφαρμογή για το χρήστη, την έχει δώσει, την έχει εξαπλώσει σε 51 χώρες μέσω ημών και μέσω άλλων καναλιών. 15 εκατομμύρια πελάτες κατέχουν ήδη χρήστες αυτής της δωρεάν εφαρμογής και 150.000 επιχειρήσεις περίπου δέχονται αυτούς τους χρήστες. Τι συμβαίνει τώρα με αυτή τη δωρεάν εφαρμογή? Απ' τη μία, ο χρήστης κερδίζει μετρητά στο πορτοφόλι του, όπως τα ακούς. Το σύστημα και η εφαρμογή είναι μη τραπεζική. Είναι η πρώτη μη τραπεζική στην Ελλάδα που σου γυρίζει μετρητά. Είναι αυτή η καινοτομία της. Και απ' την άλλη, πράττει και φιλανθρωπική δράση, γιατί όλοι αρέσκονται να πράττουν φιλανθρωπική δράση, αλλά χωρίς να τους πειράζουν την τσέπη. Εδώ λοιπόν από το σύστημα είναι δομημένο, από κάθε συναλλαγή που συμβαίνει με την εφαρμογή, ωφελούνται δύο ιδρύματα του ομίλου που ασχολούνται με το παιδί και το περιβάλλον. Εξαιρετική ιδέα, και ο πελάτης μόλις μαθαίνει ότι πράττει το καλό και κερδίζει και χρήματα, αβίαστη κατανάλωση μέσα από τη συναλλαγή του, χωρίς να του πειράξει περαιτέρω την τσέπη. Ωφελούνται δύο ιδρύματα, του αρέσει πάρα πολύ, εξαιρετική ιδέα έχει ο όμιλος και λειτουργεί. Κοίταξε κάτι τώρα. Θέλω να συνειδητοποιήσεις κάτι εδώ πέρα. Δώσε μου την προσοχή σου. Έχεις δεκάδες εφαρμογές στο κινητό σου. Είσαι ένας δωρεάν χρήστης, ας πούμε, του Messenger. Μπορεί και από το Messenger να έχεις λάβει αυτό το σύνδεσμο για να βλέπεις το βίντεο. Εσύ, επειδή είσαι χρήστης, ωφελείσαι να επικοινωνείς. Παράλληλα, υπάρχουν και άλλες εφαρμογές όπου ωφελούμαστε σαν χρήστες. Από κάποια εφαρμογή κερδίζεις εσύ, επειδή μπορεί να τα χρησιμοποιούν άλλοι. Δεκάδες, εκατοντάδες, χιλιάδες. Για σκέψου το. Αυτή η εφαρμογή που σου δείχνω είναι η ευκαιρία σου να κερδίζεις εσύ όταν τη χρησιμοποιούν άλλοι. Φαντάζομαι να το έχεις καταλάβει ότι επειδή χρησιμοποιείς εσύ το Messenger ή το Viber ή ό,τι άλλο, ένας όμιλος από πίσω, ο όμιλος Facebook ας πούμε, έχει όφελος και προμήθειες. Κερδίζει από αυτό, γιατί εσύ τη χρησιμοποιείς δωρεάν. Αυτή η εφαρμογή που σου δείχνω είναι ευκαιρία για να κερδίσεις εσύ, επειδή τη χρησιμοποιεί κάποιος άλλος. Πάμε λοιπόν να σου γνωρίσω τον όμιλο. Ο όμιλος ιδρύθηκε το 2003 από αυτόν τον κύριο τον Αυστριακό που βλέπεις εκεί. Μοιάζουμε και λιγάκι, πολλοί μου το λένε ότι είμαστε ξάδερφος. Δεν είμαι εγώ τέλος πάντων, ούτε ξαδερφός μου είναι, απλώς μοιάζουμε. Είναι ο Αυστριακός Χούμπερτ Φράιντλ, ένας πολύ μεγάλος οραματιστής, που ξεκίνησε και έδωσε την ιδέα η ισχύς εν τη ενώση, δηλαδή ότι πολλοί μαζί μπορούμε να πετύχουμε καλύτερες τιμές. Όλο αυτό το πράγμα εξελίχθηκε σε ένα φοβερά μεγάλο οικοσύστημα που ασχολείται με την τεχνολογία, με το εμπόριο, με κάθε πτυχή του εμπορίου και με την ψηφιακή οικονομία. Δεν τις παρούσε να το αναλύσουμε. Ο φορέας που μας δίνει την ευκαιρία να αξιοποιήσουμε εμείς και να εκμεταλλευτούμε τη μαμά του ομίλου, που είναι αυτή εδώ η Cashback Gold που βλέπεις. Cashback Gold είναι η μαμά του ομίλου, η κοινότητα αγορών. Cashback App είναι η εφαρμογή που χρησιμοποιούμε. Αυτός λοιπόν ο όμιλος δημιούργησε όλο αυτό το παγκόσμιο οικοσύστημα που ασχολείται με τις τρεις πτυχές, άνω των 140 θυγατρικών, και όλες αυτές συνιστούν μια ευκαιρία για σένα για να μπορείς να κερδίζεις από αυτόν τον όμιλο. Δεν είναι τις παρούσες να τον αναλύσουμε, τις παρούσες είναι να αναλύσουμε τι ευκαιρία υπάρχει εδώ μπροστά μας. Συνοψίζω λοιπόν. Το εμπόριο αποτελούταν πάντα από πελάτες, καταναλωτές που ψάχνουν καλύτερες τιμές. Ναι. Αποτελείται από το δεύτερο άξονα που είναι οι έμποροι, που τι θέλουν περισσότερους πελάτες. Εδώ λοιπόν αυτή η πιστότητα που υπάρχει μεταξύ πελατών και εμπόρων γίνεται ένα σενάριο κερδοφορίας. Αυτό το οικοσύστημα μέσω αυτής της εφαρμογής σου δημιουργεί για σένα ένα σενάριο κερδοφορίας. Μπορείς να μπεις ανάμεσα σαν σύγχρονος διαμεσολαβητής και να φέρεις σε επαφή φίλους σου καταναλωτές αλλά και μαγαζάτορες με αυτή τη χρήσιμη εφαρμογή. Η εφαρμογή είναι δωρεάν. Ο πελάτης κάνει εξοικονόμηση χρημάτων. Πράττει και φιλανθρωπική δράση. Η επιχειρηματικότητα για μας και η επιχείρηση αναδιπλασιασμού που λέγαμε πριν, το σύστημα αναδιπλασιασμού, έρχεται όταν αρχίζουμε και υποστηρίζουμε αυτό το δίκτυο να μεγαλώσει, αλλά από πού? Από το σπίτι μου. Κοίταξέ με. Είμαι σπίτι μου. Δεν έχω βγει έξω να λιώσω τα παπούτσια μου και να κρυώνω ή να ζεσταίνομαι. Είμαι στο σπίτι μου
και μέσα από social media, εφαρμογές κλπ. Κοινοποιώ αυτή την πληροφορία. Μέσα σε όλα τα στραβά κοινοποιούμε κάτι καλό. Και κοίταξε κάτι, χωρίς ταβάνι. Χωρίς ταβάνι. Οι αγορές δεν σταματάνε πουθενά και ό,τι και αν έχουμε πάθει, δεν θα σταματήσουμε να κάνουμε αγορές ποτέ. Ούτε εγώ έχω καταλάβει πως το δίκτυό μου έχει πάει σε 12 χώρες, χωρίς να έχω πάει εγώ ποτέ στις περισσότερες από αυτές. Περίπου 1.700 άτομα δίκτυο αγορών, συστημικές προμήθειες, 100 μικρομεσαίες επιχειρήσεις συνδέονται μαζί μου μέσα από μένα ή και από συνεργάτες. Και το καλοκαίρι είχα αυτό το ωραίο στατιστικό και χαίρομαι και πανηγυρίζω. Άνω των 400.000 ευρώ αγορών τζίρο, από τις οποίες εγώ έχω συστημικές προμήθειες. Θα μπορούσα ποτέ εγώ να κάνω τέτοια ψώνια? Δεν θα μπορούσα. Όμως αυτοί που έχω συνδεθεί τα κάνουν. Και είναι μια πραγματικότητα. Λοιπόν, κλείνω. Ό,τι είδες εννοείται θέλει κάποιο χρόνο για να αφομοιωθεί. Δεν το συζητάμε το θέμα. Εδώ θέλω να σου κάνω μια πολύ βασική εξήγηση και μια πολύ βασική δεξιότητα. Σε αντίθεση με τον έξω κόσμο, όπου για να πετύχω να ανέλθω κάποια σκαλιά που μπορεί να θέλω σε μια καριέρα, ή πρέπει να ξέρω κάποιον, να έχω γνωριμίες, συμφωνείς φαντάζομαι, ή να είμαι πολύ καλός στο να πατάω επιπτωμάτων. Και σε αυτό θα συμφωνείς φαντάζομαι, γιατί είμαι σίγουρος ότι κάτι τέτοιο σου έχει συμβεί, να πατάνε άλλοι επιπτωμάτων για να ανεβούν. Εδώ, με ένα αξιοκρατικό σύστημα, μετριέται η απόδοσή μας και μόνο αν βοηθήσω κάποιους ανθρώπους να κερδίσουν, εμπόρους, καταναλωτές, άλλους ανθρώπους που θέλουν να δουν αυτή την επιχειρηματικότητα, μόνο λοιπόν πρέπει να βγει αγάπη για βοήθεια. Αγάπη για βοήθεια στον φίλο μου. Και μόνο έτσι μπορείς να κερδίσεις. Είναι η βασική δεξιότητα. Σε προσκαλώ να δεις την επόμενη ενημέρωση για να αρχίσει να κατεβαίνει η κατανόηση προς τα σωστά βήματα. Έχουμε δομήσει μαζί με συνεργάτες, με όλη την ελληνική ηγετική ομάδα, κάθε Κυριακή και κάθε Τετάρτη στις 9, ένα πληροφοριακό info, πιο εμβάθυνση από αυτά που άκουσες τώρα και κάποια λίγο πιο τεχνικά κομμάτια. Το εξής καλό είναι όμως ότι μετά από αυτό το 25 λεπτό περίπου, που είναι το info, ανοίγουμε μικρόφωνα και κάμερες, συμβαίνει στο Zoom αυτή η παρουσίαση, ανοίγουμε μικρόφωνα και κάμερες και μπορείς να ρωτήσεις ό,τι θέλεις. Δεν υπάρχει κανένα πλαφόν και τίποτα να κρύψουμε. Είναι όλα ξεκάθαρα. Είναι όλα δωρεάν, είναι όλα απλά, λειτουργούν. Σου είμαι ευγνώμων για το χρόνο σου. Είμαι σίγουρος ότι θα σε ξαναδώ. Θέλαμε με το φίλο, καθώς σε εκτιμάει πάρα πολύ, να σου δείξουμε μία άλλη οπτική στο επιχειρήν. Να σε καλά και καλή συνέχεια.